can do better. Yes. That was much better. But I want a louder one. Και δικαιώθηκα από φαντασία. Σιγά, Κίνο, σιγά. Πάμε είμαστε. Let's have a quiet moment now. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και να αφιερώσω στο τραγούδι τον Άλεξ, το χρυσό αυτό παιδί. Δεν θυμάμαι να έχω ξανάρθει στο Ορλάντο. Έχω ξανάρθει στο Ορλάντο, με θυμάται κανείς ξανά? Πρέπει να σας πω, you're very genuine, very, πώς το λένε αυτό, very polite people, I like you, you're very alive, original, thank you so much for this amazing evening. I was coming from Chicago yesterday. Ήμουνα λίγο κουρασμένη, η αλήθεια, βγήκα. Sorry αν δεν ήμουν στα πολύ καλά μου. Αλλά μετά με φτιάξατε. Έτσι. You made my night. Thank you very much. It's good to see you and communicate with you so close. I like this intimacy. Να είστε καλά πάντα. 12. Κοίτα ένα τηλεφώνημα. Τον αριθμό της μοναξιάς μου δεν χτυπάς και μεγαλώνει η απόσταση για μας. 12. Κοίτα ένα τηλεφώνημα. Μες στο μυαλό μου το αβάσταχτο κενό. Μοιάζεις με όνειρο που φεύγει μακρινό και δεν χτυπάει το τηλέφωνο. Με πνίγει το παράπονο που δεν κατάλαβες ποτέ σου τι παίρνω κι αν έχει γίνει η αγωνία μου βουνό. 12. Η ελπίδα μου κρεμάστηκε σε ένα τηλέφωνο που έμεινε νεκρό και την καρδιά μου που φωνάζει σαν λαμπρό. Και το ένα τηλεφώνημα